Αν λατρεύεις τα γλυκά με μπανάνα και καραμέλα, τότε αυτό το μπανόφι θα γίνει το αγαπημένο σου. Όπως σας είχα υποσχεθεί, η ολοκληρωμένη συνταγή βήμα-βήμα για να τη φτιάξετε εύκολα στο σπίτι και να εντυπωσιάσεις τους πάντες. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Τοποθετούμε την κατσαρόλα σε μέτρια φωτιά και προσθέτουμε τα αυγά, τη ζάχαρη, το γάλα, το corn flour, 2 βανελίνες. Μετά αποσύρουμε από τη φωτιά. Τώρα είναι που ρίχνουμε το βούτυρο. Ανακατεύουμε συνέχεια. Μόλις τελειώσει η διαδικασία, κλείνουμε με μια μεμβράνη και τοποθετούμε στο ψυγείο μέχρι να κρυώσει. Ξαφνιάζεστε που η πατησερή γίνεται τόσο εύκολη? Κι όμως είναι η πατησερή της Ρινιός. Πάμε να κάνουμε τη σαντιγί μας. Ρίχνουμε την κρέμα ζαχαροπλαστικής. Τη χτυπάμε μέχρι να φρατέψει και την τοποθετούμε και αυτήν στο ψυγείο. Έπειτα θρηματίζουμε τα μπισκότα τύπου digestive και τα ανακατεύουμε με 5 κουταλιές της σούπας λιωμένο βούτυρο. Αφού τα βάλουμε λίγη ώρα να κρυώσουν, απλώνουμε από πάνω το καραμελωμένο ζαχαρούχο. Έπειτα κόβουμε σε ροδέλες τις μπανάνες και απλώνουμε ομοιόμορφα στο ταψάκι μας. Ήρθε η ώρα να πάρουμε την κρέμα πατησέρι από το ψυγείο μας και να την απλώσουμε πάνω από τις μπανάνες. Και ξέρεις, αυτή είναι που δίνει όλο το άρωμα και την νοστιμιά στο γλυκό μας. Μόλις τελειώσουμε, παίρνουμε από το ψυγείο μας τη σαντιγί και την απλώνουμε πάνω στο ταψάκι μας. Και φαίνεται τόσο αφράτη, τόσο βελούδινη, θρηματίζουμε από πάνω τα μπισκότα. Και αφού κάναμε μια σαντιγί αφράτη σαν σύννεφο, ρίχνουμε σταγόνες σοκολάτας για λίγη παραπάνω απόλαυση. Στο τέλος προαιρετικά βάζουμε φέτες μπανάνας για φρασκάδα και χρώμα. Αν θέλουμε. Αφήνουμε στο ψυγείο να δέσει και έτοιμο. Αν το δοκιμάσεις, γράψε μου στα σχόλια. Κάντε μου ένα like, ένα subscribe, κουδουνάκι και αν θέλετε με ακολουθείτε στα κοινωνικά δίκτυα με το όνομα Η Δαγκονιά της Ρινιός. Και τώρα που το είπαμε, πάμε να κάνουμε μια μεγάλη δαγκονιά της Ρινιός.